έχει καταλάβει το λάθος του. Αυτό θα δούμε σήμερα. Θα φτιάξουμε με τις κάρτες εδώ πέρα τρία μικρά πακετάκια. Σήμερα να δούμε αν έχει καταλάβει το λάθος του. Λοιπόν, θέλω να πω σήμερα Σάββατο, συγγνώμη, καλά το έχω πει αυτό ούτως ή άλλως στον καθένα προσωπικά στα ραντεβού που είχαμε, αλλά το λέω και γενικά για την ακύρωση που έγινε στα ραντεβού μας σήμερα, γιατί σήμερα ακυρώσαμε όλα μας τα ραντεβού που είχαμε, εντάξει, και τα τηλεφωνικά αλλά και τα προσωπικά στο γραφείο μας, γιατί είμαι σε μια φάση εντελώς υπερκόπωσης, δεν μπορούσα να κουνηθώ, δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι. Δεν μπορούσα γενικά, μου βγήκε όλη η υπερκόπωση, γιατί εντάξει, ήταν λογικό κάποια στιγμή θα έσκαγε αυτή η κατάσταση. Και προσπαθώ τώρα Σαββατοκύριακο να ξεκουραστώ για να μπούμε Δευτέρα κανονικά στις δουλειές μας. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε να δούμε αν έχει καταλάβει το λάθος του. Λοιπόν, φτιάξουμε εδώ πέρα, πάρουμε πρώτο πακέτο, το βάζουμε εδώ, δεύτερο πακέτο, το βάζουμε εδώ και πάρουμε και από εδώ το τρίτο πακέτο. Οπότε, πρώτο, δεύτερο ή τρίτο πακέτο, να μαζέψω λίγο αυτά εδώ για να μπορέσουμε να κάνουμε καλύτερα τη δουλειά μας. Και τώρα απλά σηκώθηκα να πάω στο γραφείο λίγο εδώ πέρα δίπλα για να φτιάξουμε αυτό το βιντεάκι και να σας πω ότι, παιδιά, πληροφορίες καθημερινά, Δευτέρα ως και Σάββατο, 12 με 3 ή μερικές φορές και με 5, ή αφήστε μήνυμα στο Viber, για το λόγο ότι επειδή γίνεται ένας χαμός και επειδή δεν προλαβαίνω να απαντήσω σε όλους και την ώρα που μπορεί να χτυπάει το τηλέφωνο, οπότε να βρούμε ένα τρόπο συνεννόησης. Λοιπόν, οπότε 1, 2 ή 3. Επιλέξτε 1, 2, 3 να δούμε αν έχει καταλάβει το λάθος του ή το λάθος της, έτσι. Θέλω να ξαναπώ ότι οι προβλέψεις δεν έχουν να κάνουν με σεξουαλικές προτίμησεις, εντάξει, όποιο και αν είναι το φίλο που γουστάρετε, η πρόβλεψη ισχύει το ίδιο. Συγγνώμη ένα λεπτάκι γιατί είναι κουρασμένα τα χέρια μου, υπερκόπωση. Διαστητικά είμαι τέλεια, αλλά όπως τώρα, ας πούμε, που κρατάω την κάμερα, το κινητό που κρατάω, δεν μπορώ να το κρατήσω πολλή ώρα γιατί έχω ψοφήσει. Λοιπόν, για να δούμε τώρα με σένα που επέλεξες το πρώτο πακέτο, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, έτσι. Λοιπόν, πάμε λίγο εκεί, να τα πάμε λίγο εδώ και να ανοίξουμε. Λοιπόν, μου δείχνει εδώ πέρα ένα άτομο το οποίο μου δείχνει εδώ πέρα ότι δεν λέει να το καταλάβει το λάθος του. Εγώ θεωρώ ότι ναι, το έχει καταλάβει το λάθος του, αλλά δεν θέλει να το παραδεχτεί και προτιμάει να τα γκρεμίσει όλα παρά να παραδεχτεί το λάθος του. Μου δείχνει εδώ το κομμάτι ότι ό,τι και να κάνει, μου δείχνει θέλει να περάσει ο δικός του ο λόγος και γενικά μου δείχνει εδώ πέρα κοιτάει πάντα το συμφέρον του. Οπότε μου δείχνει εδώ πέρα, κοιτάζει τις επιλογές του, τι επιλογές θα κάνει για ίσως να φτιάξει μια κατάσταση μεταξύ σας, οτιδήποτε είναι αυτό, αλλά χωρίς όμως να ρίξει τη θέση του και να ρίξει τα μούτρα του. Άρα μιλάμε τώρα για ένα άτομο που έχει καταλάβει το λάθος του, εντάξει, που μπορεί να νιώθει και χάλια που το κατάλαβε, που έκανε αυτό το λάθος, αλλά δεν πρόκειται να το παραδεχτεί, μου δείχνει εδώ πέρα ποτέ. Σε εισαγωγικά είναι το ποτέ, γιατί ποτέ στη ζωή δεν υπάρχει τίποτα, εντάξει, όπως το για πάντα. Γενικά όμως ότι δεν πρόκειται να το παραδεχτεί και θα προσπαθήσει να ρίξει ευθύνες είτε σε σένα, γενικά αλλού, αλλά δεν θα πάρει αυτό ευθύνες. Άρα ναι, θεωρώ ότι το έχει καταλάβει το λάθος του, εντάξει, μπορεί να κάνει ότι δεν το καταλαβαίνει, αλλά δεν θα το παραδεχτεί, το έχει καταλάβει. Και δεν θα το παραδεχτεί ή το έχει καταλάβει και το ξεχνάει και καλά, καταλαβες, για να μην και ο ίδιος νιώθει χάλια για τη βλακεία που έκανε, η ίδια. Λοιπόν, πάμε σε σένα που επέλεξες το δεύτερο πακέτο. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα. Ε,
Εδώ μου δείχνει ένα άτομο το οποίο νομίζει ότι όλα αυτά συνέβηκαν και έτσι ήταν τα πράγματα και ότι ήταν φυσιολογικό να συμβούνε, και μου δείχνει το κομμάτι ότι δεν μπορεί να καταλάβει το λάθος του, δεν βλέπει το λάθος του, είναι τυφλό άτομο ή τουλάχιστον να σου πω κάτι άλλο. Μπορεί να υπάρχουν άτομα τα οποία και να θέλουν να καταλάβει το λάθος του, να τον πείθουν και να την πείθουν, να την ψήνουν και καλά ότι έκανε το σωστό, οπότε ή δεν το έχει καταλάβει γενικά γιατί είναι στην κοσμάρα του, είτε πάνω να το καταλάβει μπαίνουν τρίτα πρόσωπα στη μέση και εμποδίζουν αυτή την κατάσταση. Οπότε βλέπω ένα άτομο στην ουσία να είναι στη φάση στη χαλαρή, ότι και καλά δεν τρέχει τίποτα, ότι δεν φταίει σε κάτι και ότι ό,τι πρόβλημα και να αντιμετωπίζετε δεν είναι αυτός έκανε ό,τι καλύτερο ή αυτή που μπορούσε, απλά το πρόβλημα το δημιουργήσατε ίσως εσείς γενικά. Άρα το θέμα είναι ότι δεν έχει καταλάβει το λάθος του, εντάξει. Και γι' αυτό κιόλας εδώ πέρα μου δείχνει το κομμάτι ότι και να του πεις κάτι θα προσπαθήσει να το κοντράρει, να το αντιμετωπίσει, γιατί όχι γιατί το κάνει επίτηδες, γιατί όντως δεν το έχει καταλάβει, ή σου λέω ότι υπάρχουν τρίτα πρόσωπα που του κάνουν πλαίσια κεφάλου και δεν το έχει ήδη καταλάβει ή τον κάνουν κιόλας εναντίον σου. Για να δούμε τώρα. Σε σένα που επέλεξες το τρίτο πακέτο. Λοιπόν, εδώ νιώθει μια ζήλια, ζηλεύει, σε παρακολουθεί, προσπαθεί να μάθει τι κάνεις. Είναι ένα άτομο μου δείχνει εδώ πέρα, το οποίο μου δείχνει εδώ πέρα ότι προσπαθεί να κάνει ή θα προσπαθήσει να κάνει, εντάξει, το πρακτικό κομμάτι με αυτό που νιώθει είναι τελείως διαφορετικό, έτσι, μπορεί να τα καταφέρει, μπορεί να μην τα καταφέρει, εμείς βλέπουμε εδώ πέρα τι πρόκειται να γίνει ή τι σκέφτεται το συγκεκριμένο άτομο, αν το έχει καταλάβει ή όχι. Θα προσπαθήσει, μου δείχνει να κάνει ό,τι μπορεί για να διορθώσει αυτή την κατάσταση, έχει καταλάβει το λάθος του, εντάξει, και εδώ πέρα σημαίνει κιόλας ότι το έχει μετανιώσει. Το έχει μετανιώσει και είναι διατεθειμένος να κάνει τις ανάλογες κινήσεις και πράξεις για να μπορέσει να φτιάξει κατάσταση. Μου τον δείχνει τώρα να, ή μου τη δείχνει τώρα να είναι σε μια φάση να περπατάει στα τυφλά μέχρι να βρει τον τρόπο για να λύσει αυτή την παρεξήγηση, ή γενικά περπατάει στα τυφλά στη φάση που δεν ξέρει εσύ τι κάνεις. Εδώ σε φάση που οτιδήποτε έχει γίνει, εννοώ και κάνει να είναι άλλη σχέση ή οτιδήποτε, πάλι το ίδιο πρόσωπο, να ξέρεις ότι ακόμα δηλαδή και να παρασύρθηκε, μου δείχνει ότι έχει καταλάβει το λάθος του και στην ουσία θέλει να βρεθούν λύσεις, θέλει. Για να δω κάτι άλλο εδώ πέρα, να πάρω εδώ, γιατί αυτά που ανέβασα πάνω ήταν από τα προηγούμενα, να πάρουμε εδώ από το κέντρο, να δούμε τι, ορίστε. Να δούμε τι λέει. Και οι λύσεις που θέλει να βρεθούν μπορεί να έκανε και να παραστράτησε έτσι όπως το δείχνει, ή να φέρθηκε χάλια οτιδήποτε, αλλά μου δείχνει εδώ πέρα το κομμάτι, την ολοκλήρωση, ότι θέλει να ξανάστε πάλι μαζί. Του λείπει πολύ αυτό το, η κατάσταση, του λείπει πάρα πολύ και μου δείχνει εδώ πέρα, σας είπα, τις προσπάθειες κάποια στιγμή για να εξομαλυνθεί η κατάσταση και να φτιάξουν τα πράγματα. Οπότε, φίλες και φίλοι, μπορεί να ήμασταν σε υπερκόπωση, να είμαστε σε υπερκόπωση, όχι να ήμασταν, είμαστε σε υπερκόπωση. Με το ζόρι κρατάω το κινητό για να γράψω αυτό το βίντεο. Οπότε, από τη Δευτέρα ξανά, για πληροφορίες και συνεννοήσεις, καθημερινά 12 με 3, κάποιες φορές και μέχρι 5 μπορεί να προλάβω να απαντήσω. Εντάξει, να πάρτε να συνοηθούμε. Το γραφείο λειτουργεί 12 με 5 καθημερινά. Τα ραντεβού όλα κλείονται μια μέρα πιο πριν. Και τα τηλεφωνικές μας γραμμές, αλλά και τα ραντεβού στο τηλέφωνο, το κινητό, μέσω Viber, κινητό κλήσεις, με WhatsApp ή Messenger για Ελλάδα, Κύπρο και εξωτερικό, είναι από τις 12 η ώρα το μεσημέρι μέχρι και τις 3 η ώρα το βράδυ. Γι' αυτό κιόλας είμαστε έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, να είστε όλοι καλά.